Ήρθε η ώρα για μια κυριακάτικη βόλτα στο Παλαιοχώρι, ένα πανέμορφο χωριό μόλις λίγα χιλιόμετρα από την Καβάλα. Ένα χωριό γεμάτο ιστορία και παράδοση, όπου οι ντόπιοι κρατούν ζωντανές τις παλιές συνήθειες σε συνδυασμό με τον σύγχρονο τρόπο ζωής τους. Κάθε χρόνο, την τελευταία Κυριακή του Οκτωβρίου, διοργανώνεται η γιορτή του Κάστανο. Πού αλλού? Στο Καστανόδασος. Πάμε να το εξερευνήσουμε παρέα. Στη γιορτή του Κάστανο, οι επισκέπτες απολαμβάνουν ψητά ή βραστά κάστανα, τοπικό κρασί αλλά και τσίπουρο σε μια ατμόσφαιρα γεμάτη γεύσεις, μουσική και χαρά. Τον υπόλοιπο χρόνο, το μαγικό Καστανόδασος είναι μια εξαιρετική επιλογή για εξόρμηση αλλά και επαφή με τη φύση. Τα κάστανα, ψητά ή βραστά, εσύ τι προτιμάς? Γράψε μου στα σχόλια.